έχει ο συνάδελφος ο κύριος Κωνσταντίνος Κόλλιας, βουλευτής Κορινθίας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το νομοσχέδιο που συζητούμε αποσκοπεί στην αναδιοργάνωση της ελληνικής αστυνομίας, του πυροσβεστικού σώματος και της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας. Θα αναφερθώ στα θέματα της αστυνομίας για το λόγο ότι εκεί οι αλλαγές που επιχειρούνται είναι μεγαλύτερες, βαθύτερες και δυσκολότερες. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι τα τελευταία χρόνια το έργο της ελληνικής αστυνομίας έχει γίνει πιο δύσκολο, πιο πολύπλοκο. Το οργανωμένο έγκλημα παίρνει όλο και περισσότερες και πιο επικίνδυνες μορφές, οι δράστες γίνονται όλο και πιο θρασείς. Η οικονομική δυσπραγία παράγει και αυτή έγκλημα, μικρότερο ή μεγαλύτερο. Λαθρομετανάστες επιχειρούν κατά κύματα να εισέλθουν στην χώρα. Απέναντι σε όλες αυτές τις ανάγκες, η ελληνική αστυνομία πασχίζει με αυτοθυσία να ανταποκριθεί, προσπαθώντας να εμπεδώσει στους πολίτες το αίσθημα της ασφάλειας. Σε αυτό το τιτάνιο έργο, η στήριξη της πολιτείας, τόσο σε πολιτικό και οργανωτικό, αλλά όσο και σε οικονομικό επίπεδο, πρέπει να είναι ισχυρή και αδιάλειπτη. Αυτό ακριβώς επιδιώκει το Υπουργείο Δημοσίας Τάξης με το νομοσχέδιο που συζητούμε σήμερα. Επιδιώκει μια οργανωτική αναδιάταξη της Ελλάδας, η οποία θα διευκολύνει στον καταμερισμό και στην επιτέλεση των αρμοδιοτήτων, προκειμένου να αντιμετωπιστούν καλύτερα γνωστές και νέες μορφές εγκλήματος. Στοχεύει στην ορθολογική κατανομή του προσωπικού στις υπηρεσίες που υπάρχουν πραγματικά ανάγκες και στην απελευθέρωσή τους από γραφειοκρατικές εργασίες. Με καλύτερη στόχευση του έργου της, μείωση των διοικητικών δομών και καλύτερη αξιοποίηση προσωπικού και πόρων, η κυβέρνηση εξοπλίζει την Ελλάδα ώστε να ανταποκριθεί στο ρόλο της. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, βεβαίως, όπως και κάθε μεταρρυθμιστική απόπειρα, υπήρξαν ενστάσεις, απέναντι στις οποίες η ανταπόκριση του κυρίου Υπουργού ήταν άμεση και θετικότατη. Μία από αυτές τις επισημάνσεις ήταν το θέμα της λεγόμενης καθετοποίησης μέχρι τη βάση της Ελλάδας, ιδιαίτερα σε σχέση με τις αστυνομικές διευθύνσεις σε επίπεδο νομού. Ενώ λοιπόν η διάκριση τομείς, κλάδους, τάξης, ασφάλειας και μετανάστευσης είναι θετικότατη, σε επιτελικό επίπεδο, αν φτάσει σε επίπεδο νομού, όπως επισήμαναν και άλλοι συνάδελφοι, πιθανόν κύριε Υπουργέ να υπάρξει κίνδυνος αλληλοεπικαλύψεων. Νομίζω ότι σε επίπεδο νομού ξεκαθαρίστηκε ότι ο διευθυντής παραμένει με αρμοδιότητα στον κλάδο τάξης παύλα τροχέας. Θα πρέπει επομένως κύριε Υπουργέ, κατά την έκδοση των προεδρικών διαταγμάτων και αποφάσεων, να διασφαλιστεί ο συντονισμός της τοπικής αστυνομίας τόσο εσωτερικά όσο και με τις περιφερειακές διευθύνσεις. Σε ό,τι αφορά τις μεταθέσεις, είναι κάτι που απασχολούσε έντονα τους αστυνομικούς λόγω της κατάργησης των διευθύνσεων σε επίπεδο νομού ως διοικητικών μονάδων και χαίρομαι που ο κύριος Υπουργός το έχει ξεκαθαρίσει κατηγορηματικά. Φαντάζομαι κύριε Υπουργέ ότι αυτό θα ισχύσει και μακροπρόθεσμα, ώστε να μην υπάρχει κίνδυνος αστυνομικοί που τώρα μπορούν να μετατεθούν μόνο εντός Κορινθίας, αύριο να μπορούν να μετατίθενται σε άλλους νομούς. Επίσης, με την κατάργηση της δημοτικής αστυνομίας, η Ελλάδα επιφορτίστηκε με 23 νέες αρμοδιότητες, κάποιες από τις οποίες περιλαμβάνονται και επαναλαμβάνονται στο παρόν νομοσχέδιο και που προσθέτουν ήδη στο αυξημένο φόρτο εργασίας. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στον τρόπο με τον οποίο θα κατανεμηθεί το έργο και το προσωπικό, ώστε να μην αποσπαστεί η αστυνομία μας από το κατεξοχήν έργο της, που είναι η προστασία και η ασφάλεια των πολιτών. Και αντιλαμβάνομαι κύριε Υπουργέ ότι ίσως σε κάποιες διευθύνσεις, σε κάποιες υπηρεσίες ή σε κάποιες πόλεις πράγματι να υπάρχει υπεράριθμο προσωπικό.
Όμως σας διαβεβαιώνω ότι η Κορινθία δεν έχει αυτό το προνόμιο, το αντίθετο μάλιστα. Μία χούφτα αστυνομικών καλούνται να αναμετρηθούν με το οργανωμένο έγκλημα, με σεσημασμένους, με μικροαπατεώνες, με Ρωμά, με μετανάστες, αλλά και με το έγκλημα που μεταναστεύει από την γειτονική Αθήνα. Τρέχουν να καλύψουν αποστάσεις εκατοντάδων χιλιόμετρων, να προστατεύσουν από τους τουρίστες παραλίες μέχρι τους παππούδες και τις γιαγιάδες στα ορεινά χωριά, από τα φυτόρια μέχρι τους μετασχηματιστές στη ΔΕΗ. Και μέσα σε όλα αναλώνονται πολύτιμες δυνάμεις βεβαίως για την φύλαξη του κέντρου μεταναστών, το οποίο, κύριε Υπουργέ, παρά τις συνεχείς αντιδράσεις και αν θέλετε και την αγανάκτηση των συμπολιτών μου, εξακολουθεί να το φιλοξενεί η πόλη της Κορίνθου. Βεβαίως, πρόσφατα τόσο με δική σας συνδρομή όσο και με την πρωτοβουλία του αρχηγού της Ελλάς, η αστυνομική δύναμη της Κορινθίας ενισχύθηκε σημαντικά και σε προσωπικό και σε εξοπλισμό και θέλω, κύριε Υπουργέ, δημοσίως να σας ευχαριστήσω προσωπικά. Οφείλω ωστόσο να επαναλάβω ότι οι ανάγκες των νομών μου είναι πολλές και ιδιαίτερες και η ενίσχυση της αστυνομίας μας επιβάλλεται για λόγους ασφαλείας τόσο των συμπολιτών μου όσο και των αστυνομικών που υπηρετούν στην Κορινθία. Τέλος, θέλω να θέσω το ζήτημα των αμοιβών. Ο βασικός μισθός του αρχηγού της ελληνικής αστυνομίας δεν είναι ούτε 1.700 ευρώ το μήνα. Ποσό, τολμώ να πω, κύριε Υπουργέ, εξευθελιστικό, πλην όμως αντιπροσωπευτικό για το τι συμβαίνει από εκεί και κάτω. Θεωρώ ότι με δεδομένο το γεγονός ότι οι γυναίκες και οι άνδρες της ελληνικής αστυνομίας θέτουν επιμονή μου βάσεως στη ζωή τους σε κίνδυνο για ψίχουλα, χρειάζεται μια μισθολογική αναθεώρηση. Και πιστεύω πολύ γρήγορα θα γίνουν πράξη εξαγγελίες του Πρωθυπουργού. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πιστεύω ότι το παρόν νομοσχέδιο ανοίγει μιας και καλή στην πόρτα για μια ουσιαστική και βαθιά μεταρρύθμιση στην ελληνική αστυνομία. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Οι λεπτομέρειες και η εφαρμογή του χρειάζονται και δουλειά και διάλογο. Θεωρώ όμως ότι αν αξιοποιηθούν σωστά οι βάσεις που τίθενται, θα μπορέσουμε να χτίσουμε μια Ελλάς πιο αποτελεσματική στο έργο της, πιο κοντά στην κοινωνία και πιο ασφαλή για τους ανθρώπους της. Σας ευχαριστώ πολύ, και εμείς, κύριε συνάδελφε. Η κυρία Όλγα Βαλαβάνη έχει το λόγο.